Οτιδήποτε νέο και να ξεκινήσεις, πάντα στην αρχή σου φαίνεται δύσκολο. Όταν έκανες για πρώτη φορά ποδήλατο, σου φάνηκε δύσκολο. Δεν ήξερες αν όντως θα μπορέσεις να φτάσεις να κάνεις ποδήλατο. Έκανες λάθη και έπεφτες συνέχεια. Όμως τώρα σου φαίνεται πανεύκολο. Και τώρα μπορείς να πεις ότι δεν ήταν και τόσο δύσκολο. Απλά ήθελες λίγο χρόνο για να το συνηθίσεις και να μπεις στο νόημα. Το ίδιο ακριβώς ισχύει και με τις επενδύσεις. Δεν είναι τόσο δύσκολο όσο οι περισσότεροι νομίζουν. Αλλά σίγουρα στην αρχή χρειάζεσαι μια μικρή βοήθεια. Αυτό το βίντεο λοιπόν θα είναι οι βοηθητικές σου ρόδες για το ξεκίνημά σου στις επενδύσεις. Θα δούμε πώς μπορείς να επενδύσεις πρακτικά 1.000 με 20.000 ευρώ σε μετοχές. Σε αυτό το βίντεο σου έχω φτιάξει ένα έτοιμο πλάνο που θα μπορείς να ακολουθήσεις βήμα-βήμα. Στόχος δεν είναι μόνο να ξεκινήσεις με ασφάλεια τις επενδύσεις, αλλά να λάβεις και ικανοποιητικές αποδόσεις από τις επενδύσεις σου, όπως θα δούμε και στη συνέχεια. Πάμε να ξεκινήσουμε κατευθείαν με το πώς μπορούμε να δομήσουμε το χαρτοφυλάκιό μας. Δηλαδή με τι αναλογίες θα τοποθετήσουμε τα χρήματά μας στις μετοχές. Το 50% του χαρτοφυλακίου μου θα το έβαζα σε καλάθια μετοχών ή αλλιώς ETFs. Με την αγορά ενός ETF είναι σαν να αγοράζεις πολλές μετοχές μαζί, κάτι που σου δίνει μεγάλο διασκορπισμό σε διάφορους τομείς, οπότε έχεις και μεγαλύτερη ασφάλεια. Γιατί αν πει να πέσει ένας τομέας, πιθανόν να ανέβει κάποιος άλλος. Οπότε οι αποδόσεις γίνονται πιο ισορροπημένες. Πάμε να δούμε τις επιλογές που έχεις για αυτή την κατηγορία. Η πρώτη και η πιο γνωστή επιλογή είναι το ETF του VUAA, δηλαδή ο S&P 500. Προσωπικά δεν θα το επέλεγα γιατί βρίσκω καλύτερες εναλλακτικές, όπως σου δείξω στη συνέχεια, αλλά δεν το βρίσκω και λάθος να βρίσκεται σε ένα χαρτοφυλάκιο. Με τον S&P 500 ουσιαστικά επενδύει στις 500 μεγαλύτερες εταιρείες της Αμερικής. Προσωπικά, αν ξεκινούσα τώρα με τις επενδύσεις μου και κοιτούσα για τα επόμενα πολλά χρόνια, δεν θα πήγαινα με τον VUAA και τον S&P 500. Θα πήγαινα με την αφρόκρεμα της Αμερικής και τον Nasdaq 100. Όπως βλέπεις, το ETF αυτό έχει έντονη έκθεση στον τεχνολογικό κλάδο και σε τομείς που σχετίζονται άμεσα με την τεχνολογία. Οπότε, αν θέλεις μεγαλύτερη έκθεση σε τεχνολογία, αυτή η επιλογή είναι ιδανική. Και αυτό το ETF περιλαμβάνει κορυφαίες τεχνολογικές εταιρείες όπως Nvidia, Apple, Microsoft, Amazon και άλλες πασίγνωσες εταιρείες. Και το σημαντικό είναι ότι αυτό το καλάθι μετοχών, όπως και τα υπόλοιπα που θα δούμε, είναι UCITS ETF. Αυτό σημαίνει ότι είναι αφορολόγητο και το άλλο πολύ θετικό είναι ότι επανεπενδύει το μέρισμά του, δίνοντάς σου μεγαλύτερα μακροπρόθεσμα κέρδη. Τον τελευταίο χρόνο είχε απόδοση 7,8%, αλλά σημαντικό λόγο στην μικρή αυτή απόδοση έχει η μείωση του δολαρίου που φέτος έπεσε πάνω από 10% και έριξε τις αποδόσεις του ETF. Ιστορικά όμως, ο Nasdaq τα τελευταία περίπου 20 χρόνια έχει μέση ετήσια απόδοση 17%, ενώ ο S&P 500 είχε απόδοση περίπου 10%. Αυτό σημαίνει ότι αν έβαζες το 2007 100 ευρώ στο Nasdaq, σήμερα θα ήταν πάνω από 1000 ευρώ, ενώ στον S&P 500 περίπου 500 ευρώ. Η τρίτη επιλογή τώρα είναι το παγκόσμιο ETF XUS ETF. Το XUS είναι ένα παγκόσμιο καλάθι μετοχών χωρίς αμερικανικές μετοχές. Για να μην έχω έκταση μόνο σε Αμερική, θα ήθελα να κρατάω και μερικές μετοχές από τον υπόλοιπο κόσμο. Γι' αυτό και θα πήγαινα με αυτό το ETF που περιλαμβάνει μετοχές μεγάλων και μικρών εταιριών από ολόκληρο τον κόσμο εκτός Αμερικής. Περιλαμβάνει χώρες όπως η Ιαπωνία, Αγγλία, Καναδά, Ευρώπη και Ασία. Το χαρτοφυλάκιο του XUS είναι ευρύ και διαφοροποιημένο με 765 μετοχές, με τις μεγαλύτερες θέσεις του ETF να είναι η ASML, η SAP, AstraZeneca, Roche Holdings, Novartis και άλλες 760 μετοχές. Το XUS είναι UCITS συσσωρευτικό ETF, οπότε και αυτό είναι ένα αφορολόγητο ETF που επανεπενδύει το μέρισμά του και είναι ιδανικό για μακροπρόθεσμη επένδυση. Όπως βλέπεις, τον τελευταίο χρόνο έκλεισε με απόδοση λίγο κάτω του 20%, με το 2026 να δείχνει πολλά υποσχόμενο. Πάμε τώρα στο επόμενο 20% του χαρτοφυλακίου, τα οποία θα τα επένδυα σε μερισματικές μετοχές όπως αυτές που βλέπεις εδώ στην λίστα. Η ιδέα πίσω από αυτή την επιλογή των μερισματικών μετοχών είναι ότι σου βάζουν χρήματα στην τσέπη ακόμα και όταν δεν κάνεις τίποτα. Στην ουσία, αυτές οι εταιρείες μοιράζονται τα κέρδη με τους επενδυτές τους συνήθως κάθε τρίμηνο. Οπότε, πέρα από τα κέρδη που μπορείς να έχεις από την άνοδο της τιμής της μετοχής, πληρώνεσαι όσο κρατάς τη μετοχή με μερίσματα. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα μιας μερισματικής μετοχής είναι η Coca-Cola, η οποία, αν δεις από το 1990 και μετά, αυξάνει συστηματικά κάθε χρόνο το μέρισμά της και έχει φτάσει να δίνει από 0,02 cent τη δεκαετία του 80 σε 0,51 cent σήμερα. Δηλαδή, οι μερισματικές μετοχές δεν σε πληρώνουν απλά κάθε τρίμηνο. Σε πληρώνουν όλο και περισσότερα χρήματα όσο φυσικά η εταιρεία αναπτύσσεται. Μια ακόμα ενδιαφέρουσα επιλογή του τομέα είναι τα McDonald's.
Και αυτή βλέπει μια απίστευτη πορεία στο μέρισμά της τα τελευταία 25 χρόνια και από μερικά λεπτά που έδινε στις αρχές του 2000 έχει φτάσει πλέον να δίνει σχεδόν $7 μέρισμα ανά μετοχή. Εδώ βλέπεις την πορεία της μετοχής από το 2020 που είχε περίπου $20 και σήμερα αξίζει πάνω από $300. Οπότε σε αυτό το διάστημα πήρες και άνοδο από την τιμή της μετοχής, συν όλο και μεγαλύτερα μερίσματα με τον καιρό. Βέβαια, όπως είπαμε, για να μπορεί να έχει αυτή την μεγάλη ανάπτυξη και σε μέρισμα αλλά και στη μετοχή, η ίδια η εταιρεία πρέπει να αναπτύσσεται. Κάτι που όντως κάνει, γιατί από τα 38.000 καταστήματα που είχε παγκοσμίως το 2019 αναμένεται να ξεπεράσει πλέον τα 45.000. Ο τομέας του fast food περιμένει σταθερή ανάπτυξη την επόμενη δεκαετία, οπότε περιμένω ότι η ίδια θα συνεχίσει να αυξάνει σταθερά το μέρισμά της για τα επόμενα πολλά χρόνια. Για να ξεκινήσεις τώρα τις επενδύσεις και να έχεις πρόσβαση σε όλες αυτές τις επιλογές, χρειάζεσαι έναν επενδυτικό λογαριασμό. Προσωπικά χρησιμοποιώ την Freedom24 και την χρησιμοποιώ γιατί είναι μια από τις πιο αξιόπιστες επενδυτικές πλατφόρμες στην Ευρώπη. Η Freedom Holding, η μητρική εταιρεία της Freedom24, βρίσκεται στο Nasdaq, πράγμα που σημαίνει ότι μιλάμε για μια μεγάλη και εποπτευόμενη εταιρεία. Πέρα από αυτό, η εταιρεία συμπεριλαμβάνεται στον δείκτη χρηματιστηρίου Russell 3000 στην Αμερική, έχει πάνω από 10.000 εργαζόμενους και πάνω από 11 εκατομμύρια χρήστες. Το σημαντικό για εμάς τους Έλληνες χρήστες είναι ότι παρέχει υποστήριξη στα ελληνικά και οτιδήποτε χρειαστείς μπορείς να τους καλέσεις ακόμα και στο τηλέφωνο. Αυτή τη στιγμή τρέχει μια πολύ ωραία προσφορά όπου μπορείς να λάβεις έως 20 μετοχές δώρο ανάλογα με την προσθήκη που κάνεις στο λογαριασμό σου. Οπότε, αν θέλεις να λάβεις την προσφορά και να δεις περισσότερες πληροφορίες, δες το link που σου έχω αφήσει στην περιγραφή μου. Πάμε τώρα στο τρίτο κομμάτι του χαρτοφυλακίου. Στο 15% του κεφαλαίου μου θα είχα τις Mag 7 μετοχές. Η Magnificent 7 είναι ένα πακέτο από 7 τεράστιες αμερικανικές τεχνολογικές εταιρείες που πρωταγωνιστούν εδώ και χρόνια στις αγορές και στη τεχνολογία. Nvidia, Microsoft, Apple, Amazon, Google, Meta και Tesla. Το πολύ θετικό με αυτές είναι ότι μιλάμε για παγκόσμιες εταιρείες που βγάζουν χρήματα από κάθε γωνιά του κόσμου. Οπότε δεν περιορίζονται μόνο στην ανάπτυξη της Αμερικής για να αναπτυχθούν. Αν αναπτυχθεί ολόκληρος ο κόσμος, θα αναπτυχθούν και αυτές. Εδώ βλέπεις την απόδοσή τους τα τελευταία 3 χρόνια συγκριτικά με τον S&P 500. Αν το δεις, συνολικά τα τελευταία 3 χρόνια όλες έχουν κερδίσει τον S&P 500. Το 2023 στις μπλε μπάρες οι μεγάλες εταιρείες είχαν πολύ μεγαλύτερη απόδοση από το συν 24% του S&P 500. Όμως το 2025 στις move μπάρες θα δεις ότι δεν είχαμε και τόσο καλύτερη απόδοση. Πάντως, το μόνο σίγουρο είναι ότι ιστορικά έχουν πολύ καλή πορεία. Αυτό συμβαίνει γιατί κάθε χρόνο αυτές οι εταιρείες γίνονται όλο και μεγαλύτερες. Κάθε χρόνο συστηματικά ανεβάζουν τα έσοδά τους. Και όσο μεγαλώνουν οι εταιρείες, μεγαλώνουν και οι μετοχές τους. Σύμφωνα με τα εκτιμόμενα, η ανάπτυξη δεν θα σταματήσει εδώ. Το 2024 οι Mag 7 είχαν έσοδα 2-3 και το 2027 περιμένουμε να ακουμπήσουν τα 3-3. Οπότε μιλάμε περίπου για 50% ανάπτυξη μέσα σε 3 χρόνια. Αλλά το πιο θετικό δεν είναι αυτό. Αν δεις τα καθαρά τους κέρδη, από 500 δις θα φτάσουν τα 800 δις. Αυτή είναι αύξηση 65%. Αυτό σημαίνει ότι οι εταιρείες γίνονται πιο αποδοτικές, πιο κερδοφόρες όσο ενσωματώνουν το AI στις επιχειρήσεις τους. Πάρα πολύ θετικό σημάδι που θέλουμε να βλέπουμε από τις μετοχές που επενδύουμε, οπότε σίγουρα θα είχα στο χαρτοφυλάκιό μου τουλάχιστον μία από τις Mag 7. Κάνε την έρευνά σου και δες ποια ταιριάζει περισσότερο στα δεδομένα σου. Αν με ρωτάς, οι δικές μου αγαπημένες είναι η Meta, η Google και η Amazon. Το τελευταίο 15% του χαρτοφυλακίου μου θα το είχα σε growth μετοχές, δηλαδή σε εταιρείες που περιμένουν μεγαλύτερη ανάπτυξη μελλοντικά και θα μπορούσαν να πρωταγωνιστήσουν στο μέλλον. Αν είσαι στο ξεκίνημά σου, δύσκολα θα αντέχεις τα μεγάλα σκαμπανεβάσματα των growth μετοχών. Γι' αυτό και αν ξεκινούσα τώρα, θα είχα τις growth μετοχές στο 15% του χαρτοφυλακίου. Αλλά αν έχεις την υπομονή, σίγουρα αξίζουν να βρίσκονται στο χαρτοφυλάκιό σου. Για παράδειγμα, δες μία από τις αγαπημένες μου growth μετοχές, την AMD που φτιάχνει chip για το AI. Από το 2024 μέχρι το 2025 έχασε περίπου το 50% της αξίας της. Εγώ μπήκα στη μετοχή περίπου το 25% και τώρα είμαι στην θέση μου περίπου συν 100%. Όμως αν δεις από το ταβάνι της στα $260, τώρα η μετοχή είναι κάτω 20%. Σίγουρα μιλάμε για μια πολύ μεταβαλλομένη μετοχή, αλλά αν είχες την ψυχραιμία να κρατήσεις όλα αυτά τα χρόνια, σίγουρα θα έχεις κερδίσει κατά πολύ τις αγορές. Άλλες growth μετοχές που θα μπορούσες να εξετάσεις είναι η SoFi που είναι μια online τράπεζα στην Αμερική, η Nubank που είναι και αυτή μια online τράπεζα στην Λατινική Αμερική
τη Netflix και την Celsius, μια μικρότερη εταιρεία με ενεργειακά ποτά στην Αμερική που τώρα ξεκινά να επεκτείνεται και στον υπόλοιπο κόσμο. Οπότε συνολικά αυτό εδώ είναι το πλάνο που αξίζει να σκεφτείς για το ξεκίνημά σου. Τα ποσοστά εννοείται μπορούν να αλλάξουν ανάλογα με τα θέλω σου. Π.χ. αν θέλεις περισσότερα μερίσματα, μπορείς να βάλεις μεγαλύτερο ποσοστό σε αυτές τις συμμετοχές. Αν η προτεραιότητά σου είναι η ασφάλεια, μπορείς να αυξήσεις τα ETFs. Ενώ αν θέλεις μεγαλύτερη ανάπτυξη, μπορείς να αυξήσεις τις growth μετοχές. Όπως ίσως ξέρεις, εγώ επενδύω κυρίως σε πιο growth μετοχές και γι' αυτό έχω καταφέρει να έχω καλύτερες αποδόσεις από την μέση απόδοση. Αν θέλεις τώρα να σε βοηθήσουμε τις επενδύσεις σου, μπορείς να δεις το νέο μου site ometoches.gr για να δεις τις υπηρεσίες που παρέχω. Ωστόσο, για να ξεκινήσεις επενδύσεις, σίγουρα χρειάζεσαι έναν επενδυτικό λογαριασμό. Τώρα είναι η τέλεια στιγμή για να ξεκινήσεις, γιατί η Freedom24 δίνει δώρο έως 20 μετοχές με την εγγραφή σου από το link στην περιγραφή μου. Οπότε δες το link μου για περισσότερες πληροφορίες. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Αν σου άρεσε το βίντεο μπορείς να μου αφήσεις από κάτω ένα like και όπως πάντα, όσα άκουσες στο σημερινό βίντεο αποτελούν προσωπικές μου εκτιμήσεις και βασίζονται σε δεδομένα που είναι δημόσια διαθέσιμα στο διαδίκτυο. Δεν αποτελούν επενδυτικές ή οικονομικές συμβουλές και προηγούμενες αποδόσεις δεν εγγυώνται μελλοντικά αποτελέσματα. Δεν υπάρχει εγγύηση για οποιαδήποτε επένδυση και να μιλήσουμε, είτε μιλάμε για μετοχές είτε ακόμα και για ακίνητα και ελπίζω το καταλαβαίνεις αυτό. Πάντα πρέπει μόνος σου να κάνεις την δική σου έρευνα πριν από οποιαδήποτε κίνηση. Αυτά λοιπόν για σήμερα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.